Λόγος ψυχοθεραπεύτρια, την βλέπουμε, την ευχαριστούμε, την καλημερίζουμε. Καλημέρα σας, κυρία Θανασίου. Και παράλληλα βλέπετε τον κύριο Αντώνη Ζαμπέλα, είναι πρόεδρος του ΕΦΕΤ. Γεια σας, κύριε Πρόεδρε, καλημέρα σας. Γεια σας, γεια σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ναι, νομίζω και η κυρία Θανασίου θέλει να μάθει από εσάς αν ο κορονοϊός κολλάει με τα τρόφιμα. Είναι ένα κλασικό ερώτημα το οποίο έχουμε όλοι. Ναι, όχι. Με τα μέχρι τώρα στοιχεία που έχουμε, και δόξα τω Θεώ έχουμε πολλά πλέον, ναι, δεν υπάρχουν δεδομένα που να δείχνουν ότι ο ιός κολλάει από τα τρόφιμα. Δηλαδή, δεν είναι ένας ιός ο οποίος αναπτύσσεται στο τρόφιμο και μέσω του μέσω του πεπτικού μας συστήματος μπορεί να περάσει στο εσωτερικό του οργανισμού μας και να δημιουργήσει μια μόλυνση. Είναι καθαρά ιός του αναπνευστικού και η κύρια οδός μετάδοσης είναι από άνθρωπο σε άνθρωπο. Ναι, εδώ τώρα έχουμε το εξής, τουλάχιστον έχω το εξής ερώτημα. Το καταλαβαίνω, λέτε, δεν είναι, έχει φτερνιστεί, ξέρω κι εγώ, ο άλλος έχει πιάσει μια σαλάτα, παίρνεις τη σαλάτα, την τρως, πάει στο στομαχάκι, έφυγε μετά. Στο ίδιο δεν γίνεται και με το χέρι. Άμα κουμπίσω εγώ εδώ στην επιφάνεια που έχω και έχει φτερνιστεί ο οικονόμου και το βάλω αυτό στο στόμα μου μετά, έτσι λένε ότι κολλάει ο ιός. Σωστό. Ναι, απλά εντάξει, το τρόφιμο επομένως πρέπει να πούμε ότι το χειριζόμαστε όπως μια άλλη επιφάνεια. Δηλαδή όπως είναι το πόμολο ή όπως είναι το τραπέζι. Απλά το πόμολο μπορεί να το πιάσουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Το τρόφιμο λίγο πολύ δεν το πιάνει σχεδόν κανείς, εκτός από μέσα που το αγοράζουμε, αν δεν είναι κανένα δυο ακόμα. Επίσης, όταν το τρόφιμο το θερμάνουμε, δηλαδή το μαγειρέψουμε, οτιδήποτε μαγειρεύεται, ναι, ο ιός καταστρέφεται αυτομάτως με τη αυτό θερμοκρασία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που λέτε, γιατί λύνει ένα πρόβλημα του delivery. Γιατί υπάρχει ο φόβος, λένε πολλοί, εντάξει με τον ήρθε το παιδί που μου έφερε το μπιφτέκι. Μετά, αν έχει τον ιό πάνω στο μπιφτέκι, γιατί εντάξει με το παιδί δεν ήρθα σε επαφή. Πέταξα και τη συσκευασία. Άρα εσείς μας συστήνετε ό,τι παίρνουμε να το βάζουμε στο φουρνό. Εγώ συστήνω αυτό που συστήνεται γενικά. Δηλαδή, ότι να μαγειρέψουμε, να το μαγειρεύουμε, καταστρέφεται. Ό,τι είναι να πλύνουμε, να το πλένουμε και αυτό απομακρύνεται. Δηλαδή και τα φρούτα και τα λαχανικά μας που τα παίρνουμε νοπά, με ένα πολύ καλό πλύσιμο, πάλι απομακρύνεται. Δεν υπάρχουν δηλαδή στοιχεία αυτή τη στιγμή που να λένε ούτε ένα ότι πήραμε ένα λάχανο, ας πούμε, το καταναλώσαμε και κατά αυτόν τον τρόπο προσβλήθηκε το αναπνευστικό μας. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, αν υπάρχει θερμότητα, ο ιός καταστρέφεται. Ναι, και μάλιστα ήπια θερμότητα, δηλαδή της τάξης των 60 βαθμών 4 λεπτά ο ιός καταστρέφεται. Μάλιστα. Κυρία Θανασίου, πώς σας έχει επηρεάσει και αν σας έχει επηρεάσει όλο αυτό, τι σας λένε οι άνθρωποι με τους οποίους επικοινωνείτε και πώς αντιμετωπίζουν όλη αυτή την κατάσταση και κυρίως την κατάσταση του φόβου. Κοιτάξτε, δεν αφήνει κανέναν απ' έξω αυτή η κατάσταση. Όλοι τη βιώνουμε και όλοι αισθανόμαστε πράγματα. Ο φόβος είναι ένας από αυτά. Όλοι φοβόμαστε με κάποιο τρόπο. Απλά ο καθένας το εκδηλώνει με διαφορετικό τρόπο ανάλογα με την προσωπικότητά του. Οπότε άλλοι φοβούνται πολύ περισσότερο, άλλοι ξεσπάνε με θυμό, άλλοι δείχνουν μια κατανόηση και στρέφονται στην θετική πλευρά της ζωής, άλλοι στρέφονται προς μια απομόνωση, απόσυρση. Έχουμε αύξηση των συμπτωμάτων των αγχωδών διαταραχών, κρίσεων πανικού. Είναι δηλαδή συμπτώματα τα οποία συναντούμε συχνά, τα οποία με αφορμή αυτό που βιώνουμε τώρα έρχονται στην επιφάνεια πιο έντονα. Πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε όλο αυτό, πρακτικά δηλαδή, ορισμένες συμβουλές που έχετε να μας δώσετε, να περάσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα γίνεται, γιατί υπάρχει ο φόβος του κορονοϊού και είμαστε κλεισμένοι στα σπίτια. Υπάρχει το κλείσιμο του σπιτιού που δεν βγαίνουμε έξω και καθόμαστε όλοι μέσα. Και υπάρχει και ο φόβος του μετά και έχει να κάνει και με τα οικονομικά αλλά και το πώς ξαναβγούμε έξω. Ισχύει πολύ αυτό που λέτε. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχει πάρα πολύ νόημα και δεν είναι ιδιαίτερα ωφέλιμο για κανέναν να σκέφτεται τι θα χάσει μετά, τι δεν θα έχει μετά. Βοηθάει περισσότερο να επικεντρωνόμαστε σε αυτό που έχουμε τώρα. Και η αλήθεια είναι ότι μαζί με όλο το φόβο και όλα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα που μπορεί να προκύπτουν, έχουμε πράγματα τα οποία πριν δεν είχαμε. Για παράδειγμα, είναι η πρώτη φορά που μπορούμε να περάσουμε τόσο πολύ χρόνο με την οικογένειά μας. Είναι η πρώτη φορά που εγώ βλέπω το παιδί μου περισσότερο από ποτέ. Είμαι με την οικογένειά μου περισσότερο από ποτέ. Και αυτό είναι κάτι για το οποίο παραπονιόμαστε όλο το χρόνο. Τώρα αυτό βέβαια επιφέρει και δυσκολίες και αμήχανες στιγμές. Γιατί βέβαια είμαστε σε μια συνθήκη που δεν την γνωρίζουμε. Το να είμαστε 24 ώρες, 24 ώρες με την οικογένειά μας, όπως και αν ακούγεται οξύμορο, είναι κάτι ξένο.
Οπότε, αν μπορώ να δώσω έτσι 2-3 πολύ πρακτικές συμβουλές, είναι να διατηρούμε τη ρουτίνα μας, να σηκωνόμαστε το πρωί τις ώρες που συνηθίζουμε να σηκωνόμαστε, να διατηρούμε ένα πρόγραμμα όσοι εργαζόμαστε, να συνεχίσουμε την εργασία μας στο βαθμό που μπορούμε, να μένουμε στο τώρα, σε αυτό που έχουμε, όχι σε αυτό που θα χάσουμε μετά, να προστατεύσουμε τον εαυτό μας. Τον άλλον δεν μπορούμε να τον ελέγξουμε. Δεν μπορούμε να ελέγξουμε τι θα κάνει ο γείτονας, ο φίλος ή ο άνθρωπος που είναι έξω από εμάς. Μπορούμε όμως να ελέγξουμε τι θα κάνουμε εμείς. Και αν εμείς προστατευόμαστε, τότε δεν έχουμε να φοβηθούμε κάτι. Να περνάμε χρόνο με την οικογένειά μας μέσα στο σπίτι, αλλά και χρόνο μόνοι μας. Χρήσιμα όλα αυτά που μας λέτε. Κύριε Πρόεδρε, τώρα έχω πάλι εδώ αρκετά μηνύματα, η αλήθεια είναι, από τηλεθεατές. Και ένας ψαράς ανάμεσα σε όλους τους οποίους και λέει να ρωτήσετε τον Πρόεδρο αν τα ψάρια είναι ασφαλή, γιατί έχουμε μπλέξει την κατάσταση, δεν έρχεται κανείς να αγοράσει ψάρια. Και έχουν μείνει τα ψάρια στους πάγκους. Όχι, η δική μας η θέση είναι ότι είναι ασφαλή και τα ψάρια. Στο κάτω-κάτω, όπως έλεγα και πιο πριν, δεν τα τρώμε και ομά. Σωστό. Πρέπει να τα ψήσουμε, να τα τηγανίσουμε, κάτι πρέπει να τα κάνουμε. Οπότε καταστρέφεται ο ιός και στα ψάρια. Επομένως, δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος αυτή τη στιγμή να θεωρούμε ότι οποιοδήποτε τρόφιμο μπορεί να μεταδώσει τον ιό. Αυτό που πρέπει να τηρούμε είναι τις συνθήκες υγιεινής που ούτως ή άλλως πρέπει να τις τηρούμε, αλλά τώρα ακόμα περισσότερο και πολύ περισσότερο όταν πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ να αγοράσουμε τρόφιμα. Θα πρέπει αυτό που λέμε είναι να πηγαίνουμε ώρες που δεν υπάρχει πολλής κόσμος, να έχουμε ένα μαντιλάκι ή ένα απολυμαντικό να κάνουμε λίγο, να καθαρίσουμε το χερούλι που κρατάμε το τρόλεϊ, να μην καθόμαστε πολλή ώρα, να έχουμε ήδη προαποφασίσει δηλαδή τι πρέπει να αγοράσουμε γρήγορες κινήσεις, μέσα. Να κάνουμε ακριβώς αυτό το πράγμα, να μην καταναλώσουμε πολύ χρόνο και να χρησιμοποιούμε την κάρτα και πολύ περισσότερο είναι και ανέπαφη όταν είναι η πληρωμή. Αν το κάνουμε λοιπόν αυτό, πάμε στο σπίτι, καθαρίσουμε τον πάγκο, καθαρίσουμε οπωσδήποτε τα χέρια μας, όπως λένε και οι διαφημίσεις πολύ σχολαστικά, τα καθαρίσουμε. Βάλουμε τα τρόφιμά μας εκεί που πρέπει να μπουν και να τα αναποθηκεύσουμε. Καθαρίσουμε και το τραπέζι που τα είχαμε βάλει και ξανακαθαρίσουμε και τα χέρια μας, χωρίς να χρησιμοποιήσουμε ποτέ το πρόσωπό μας για οποιοδήποτε λόγο καθ' όλη αυτή τη διάρκεια. Είμαστε εντελώς ασφαλείς. Και τις συσκευασίες καθαρίζουμε, σωστά? Ό,τι έχει συσκευασία. Κοιτάξτε, πάλι και στις συσκευασίες, και εδώ δεν υπάρχουν δεδομένα. Έχει βγάλει και μια οδηγία και η Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια Τροφίμων, αλλά και άλλες αρχές. Δεν υπάρχουν στοιχεία ούτε και από τις συσκευασίες ότι μπορεί να γιατί καταλαβαίνετε είναι τώρα, ενδεχόμενο. Έχουμε τρελαθεί όλοι. Δηλαδή πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ και το σούπερ μάρκετ είναι ολόκληρη ιστορία. Είναι ταλαιπωρία, όχι ιστορίες. Νομίζω ότι η κυρία Θανασίου το ίδιο θα κάνει πηγαίνοντας στο σούπερ μάρκετ για το σπίτι της. Έχουμε τρελαθεί όλοι. Ναι, απλά σκεφτείτε ότι το υλικό φορτίο που λέμε εμείς, το οποίο βρίσκεται ας πούμε σε ένα μπουκάλι γάλα ή σε ένα χάρτινο κυβότιο, είναι πολύ μικρό για να μπορέσει να... Ακόμα και αν υπάρχει δηλαδή, που το πιο πιθανό να μην υπάρχει, αλλά πείτε ότι υπάρχει. Πρώτα απ' όλα με το χρόνο που παραμονής εκτός οργανισμού ο ιός αυτός σταδιακά καταστρέφεται, και δεύτερον και σχετικά μικρό το φορτίο που και από μόνο του δεν μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα. Άρα οι χρυσές συμβουλές, οι βασικές χρυσές συμβουλές είναι πρώτον πλένουμε τα νοπά και δεύτερον ό,τι είναι να μαγειρευτεί το μαγειρεύουμε και δεν υπάρχει θέμα ιού. Και να είναι καθαρά τα χέρια μας και να μην τα βάζουμε στο πρόσωπό μας. Μάλιστα. Κυρία Θανασίου, εσείς τι κάνετε από όλα αυτά τώρα, γιατί και εσείς στην καθημερινότητα ζείτε, ψώνια κάνετε, πώς το αντιμετωπίζετε όλο αυτό? Και εγώ προσέχω να τηρώ αυτούς τους κανόνες υγιεινής που μας υποδεικνύουν και από εκεί και πέρα αισθάνομαι ασφαλής. Όσο συμμορφώνομαι με το γενικό καλό, με το κοινό καλό, νομίζω ότι δεν έχω να φοβηθώ κάτι. Ξέρω ότι είναι κάτι το οποίο μπορεί να μας πλήξει όλους και από αυτό δεν μπορούμε να γλιτώσουμε, η αλήθεια είναι. Αλλά ο φόβος είναι και να το διαχειριζόμαστε και πολλές φορές μπορεί να μας κινητοποιήσει κιόλας. Να μας κινητοποιήσει να σκεφτόμαστε πράγματα, να εκτιμούμε κάποια πράγματα περισσότερο και εγώ βρίσκομαι σε αυτή την κατηγορία. Μάλιστα. Η μουσική βοηθάει περισσότερο, το διάβασμα, εκτός από τις δουλειές όσοι μπορούμε και εργαζόμαστε με τηλεεργασία. Μουσική, διάβασμα, ταινίες, χόμπι, ξένες γλώσσες, γυμναστική ή όλα αυτά μαζί? Τα είπατε όλα.
Όλα αυτά, ό,τι αρέσει στον καθένα περισσότερο, καλό είναι να το κάνει. Απελευθερώνονται οι χημικές ουσίες στον εγκέφαλο, οι οποίες σχετίζονται με την ευτυχία και με ένα ευχάριστο συναίσθημα. Και από τη στιγμή που μας δίνεται η δυνατότητα να έχουμε το χρόνο για όλα αυτά, εγώ θα έλεγα ότι αγαπάει ο καθένας, καλό θα ήταν να το ακολουθεί. Να το ακολουθεί. Και όσο περισσότερο μπορεί, φαντάζομαι. Το θέμα των παιδιών και την ψυχολογία των παιδιών, πώς τη διαχειριζόμαστε? Γιατί και τα παιδιά κλεισμένα σπίτι είναι, δεν πολύ καταλαβαίνουν, ειδικά τα μικρότερα, τι ακριβώς συμβαίνει και έχουν απαιτήσεις. Ακριβώς. Είναι δύσκολο να περιορίσεις ένα παιδί στο σπίτι, αλλά είναι ακόμα πιο δύσκολο αυτό το παιδί που είναι περιορισμένο στο σπίτι να βιώνει γονείς που είναι πάρα πολύ αγχωμένοι, φοβισμένοι, καταθλιπτικοί, αποσυρμένοι. Οπότε το καλύτερο δυνατό που έχουμε να κάνουμε είναι να είμαστε πρωτίστως εμείς καλά για να είναι και τα παιδιά μας καλά. Ευτυχισμένα παιδιά και καλά παιδιά, καλά με την έννοια του ότι έχουν ψυχική υγεία, είναι εκείνα τα οποία νιώθουν τους γονείς τους ευτυχισμένους. Οπότε μιλάμε στα παιδιά μας για αυτό που συμβαίνει. Δεν τους αποκρύπτουμε την πραγματικότητα, αλλά τους μιλάμε στο βαθμό που μπορούν να το κατανοήσουν. Δεν είμαστε τρομολάγνοι, δεν σπέρνουμε πανικό. Τους εξηγούμε ότι αυτό που περνάμε πάντα, όλοι... Ναι, σωστό είναι αυτό που λέτε, βέβαια. Έχει αρχή, μέση και τέλος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, ότι κάποια στιγμή θα βγούμε από αυτό. Η μαμά και ο μπαμπάς είναι εδώ για σένα. Και από εκεί και πέρα τα βοηθάμε να εκτονώσουν το συναίσθημά τους μέσα από διάφορες πρακτικές, οι οποίες για τα παιδιά είναι η ζωγραφική, το παιχνίδι. Μέσα από αυτά μπορούν να απελευθερώσουν φόβους, θυμό που μπορεί να νιώθουν για την κατάσταση και για την κλεισούρα που βιώνουν. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να μην παρακάμπτουμε και αυτές τις δραστηριότητες. Παιχνίδι με τα παιδιά μας. Μάλιστα. Θα θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ και τους δύο. Κυρία Αθανασίου, κύριε Πρόεδρε, να είστε καλά. Νομίζω ήταν πάρα πολύ χρήσιμη η συζήτηση που κάναμε και σε ψυχολογικό και σε πρακτικό επίπεδο. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μέχρι εδώ για σήμερα. Θα τα πούμε πρώτα ο Θεός.